Μπράβο, ωραίο, ωραίο. Άστη. Για το Γιάννη πήγα. Βρήκε ο Ρώσο. Κόψε. Γρήγορα, μπράβο. Τον άκουσες, Τον άκουσες. Πώς βρίζει. Πιο δεξιά, Στέλιο, δεξιά σου. Είναι ο Κώστας, 7 λεπτά θέλει. Πόσο θέλει ακόμα, 7 λεπτά λέμε. Ακόμα. Ναι. Μα απαγορεύεται, αυτό λέμε. Θα έχεις γίνει κόκκινο, εσύ τι είσαι, χαλάρωσε ρε. Σοβαρά μιλάς τώρα. Όταν με σπρώχνουμε δεν απαγορεύεται. Και είστε έξω όταν είναι κάνουν τόσα αγοράς, αυτό λέμε. Γιάννη, πού είσαι ρε φίλε.